ο Κωνσταντίνος εδώ και σήμερα θα παίξουμε Fortnite με έναν φαν μου. Έχει και αυτός κανάλι στο YouTube, το link κάτω στην περιγραφή. Να πάτε να του κάνετε subscribe, ok. Και πάμε έτσι. Γεια σου bro. Όχι, να αυτή αμοθίελα. Είχα λίγο καιρό να δω την αμοθίελα. Φίλε, πάμε όλοι εδώ, Τέλειο. Βασικά, ξέρεις τι, εδώ. Όπα. Και πέφτω. Φτάνω, είμαι σίγουρος, εντάξει. Ναι, φτάνω. Όχι με το ζώο, φτάνω. Κανονικά. Και πάλι zero build. Εμένα το zero build απ' τη μία μ' αρέσει γιατί στα snipers είναι σαν το Wins. Κάπως, οκ. Ο Wins έχει πετύχει πολύ πιο τρελά snipes από τα δικά μου. Ναι. Βλέπω κάθε μέρα τα βίντεο του και του έχω κάνει subscribe. Ναι, τέλος πάντων. Και σε αυτόν τον φίλο μου έχω κάνει subscribe. Γιουβαλίστρα, bro. Τι θέλει. Όχι τον διά. Μην βάλεις τον διά, Νοκ. Έχουμε άτομο κοντά. Μπράβο ρε. Όχι, γιατί την έβαλα. Ήθελα να του τη δώσω. Ναι ρε φίλε. Έχει σφαίρες σε γιάρ. Χρειάζομαι σφαίρες σε γιάρ. Ήθελα να του δώσω την μπανάνα, αλλά γιατί την έφαγε. Γιατί την έφαγα βασικά. Οκ, bro, περίμενε, έρχομαι, είναι λίγο ψηλά. Τι είναι αυτό, πες μου ότι είναι embarrassed. Εντάξει, δεν πειράζει. Καλό είναι.
Δεν ξέρω να πετάξω. Όχι ρε, το water bending είναι πιο σπασμένο, άσε. Θα κρατήσω το water bending. Τώρα θα ήθελα λίγες σφαίρες για το DMR. Το ήθελα το burst. Το burst είναι το αγαπημένο μου. Το burst θέλω να μ' άκουγες ρε φίλε, αλλά και όταν είχαμε μπει στο Only Up, δεν έβγαζα βίντεο τότε, όταν είχαμε μπει στο Only Up, bro, σε άκουγα. Μη τολμήσεις, όχι. Okay, bro. Το ξέρω ότι είσαι πολύ φασαρία. Το DMR που θέλω εγώ. Τι μία σφαίρα! Bro, θα μείνω άσφαιρος. Χέτσο. Έχω water bending, πάρε. Με το σπασμένο όπλο της Epic. Έχουμε τα τσιράκια του τώρα. Έχω σφαίρες εδώ. Έχω πολλές σφαίρες για το DMR. Τι έγινε τώρα? Παίζει ξύλο μπρο. Ο μπρο παίζει ξύλο, τι γίνεται? Μπρο, θα μου κάνεις ένα gift μιας και έχει boogie down. Ω μπρο. No. Όχι. Έλα, φάτον. Μπράβο ρε μπρο. Έλα, σήκωσε με γρήγορα. Είμαι full low. Έχω. Τι άλλο έχει? Σφαίρες θέλω εγώ. Και AR θέλω για το DMR σφαίρες.
Όχι, δεν έχω. Βασικά. Τι είσαι τώρα. Τέλος πάντων. Όχι, κάτσε, μου μπα... Το είδατε. Δεν ξέρω. Τι μου μπάκαρε. Όχι, πάρτα. Βασικά. Όχι. Σνάιπερ σφαίρες. Σφαίρες σνάιπερ πίστολα. Οκ, πάμε. Αυτός θα... Βασικά εγώ θα αργήσω λίγο. Αλλά φτάνω. Είμαι πάρα πολύ κοντά. Έχει ένα γεράφημα εδώ πέρα. Τώρα σφαίρες που θα βρω. Εδώ, φέρει κάτι καλό. Ναι, ευχαριστώ game. Τι κάνεις, τι θες μωρέ. Έλα την κάτω. Σπάσα εσύ. Down ένας. Perfect. Πού είναι κορώνα. Εντάξει, δεν παίρνω πολλούς κορώνας. Αλλά δεν πειράζει. Πότε έκανε 5 kills? Φίλε, πότε έκανες 5 kills? Εγώ γιατί έχω μόνο ένα. Πες μου ότι άμα πάω τώρα στα match stats, έτσι και εδώ 5 assist, σε έχω φάει ζωντανό. Τώρα τελευταία αρχίζω και... Όχι, πώς με νόκαρε. Down, μπράβο. Μπράβο. Πέρα μου. Όχι.
Δεν πειράζει. Λοιπόν, πάμε λόμπι. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο και πριν φύγει από το βίντεο κάντε like και subscribe για να φτάσουμε τους 400 subscribers. Αυτά για σήμερα, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye!